Ιησούς Χριστός είναι ο μεγαλύτερος πολιτικός επαναστάτης μέσα σε όλες τις εποχές της ιστορίας. Κάπου λέει στα Ιερά Ευαγγέλια, αν έχετε διαβάσει το κατά Ματθαίον, ου πήλτον βάλιν ειρήνην, αλλά μάχεραν. Τη Ρώμη δεν μπορούσε να την νικήσει κανείς, ούτε το άνθρωπο. Εκείνο που μπορούσε να κάνει κάποιος ήταν τι? Να αναποδοκυρίσει το σύστημα, τις αξίες δηλαδή απάνω στις οποίες είχε υποδομηθεί αυτή η αυτοκρατορία και αυτός ο πολιτισμός. 4 πράγματα ήταν, αγαπητοί μου. Αυτά τα δεδομένα που λέμε, οι όροι. Πρώτον, η δύναμη. Η δύναμη με την έννοια της βίας, του στρατού, των όπλων. Δεύτερο στοιχείο είναι ο πλούτος. Αν δεν έχεις πλούτο, αν δεν έχεις υλικές δυνάμεις, δεν μπορείς να έχεις και στρατό, δεν μπορείς να έχεις και δύναμη που εκφράζεται σε τελική ανάλυση σαν πολιτική δύναμη. Ο πλούτος λοιπόν. Τρίτον, η επιστήμη. Χωρίς επιστήμη δεν μπορείς να έχεις πλούτο και δεν μπορείς να έχεις δύναμη. Η επιστήμη είναι εκείνη που οργανώνει. Και το τέταρτο στοιχείο απάνω στο οποίο δημιουργήθηκαν οι κλασικοί πολιτισμοί ήταν η τέχνη με την έννοια της ομορφιάς. Αυτά τα 4 στοιχεία ήταν που δημιουργήσαν τον κλασικό πολιτισμό. Αυτά τα 4 στοιχεία ήρθε και τα γκρέμμα ο Ιησούς Χριστός. Πού στηρίζεται η Ρώμη? Στη δύναμη. Εμείς κηρύσουμε την αδυναμία. Την βία. Την άγνη στη δύναμη. Σου δίνουνε έναν κόλαφον, ένα ράπισμα, την βαριά, να στρέψει και την άλλη. Καμία αντίσταση. Αναποδογυρίζεται το σύστημα στο σημείο αυτό. Πού στηρίχθηκε η Ρώμη? Στον πλούτο. Η υλική δύναμη. Εμείς κηρύσουμε τη φτώχεια. Ευκολότερο είναι να περάσει η καμήλα από την τριμαλιά της Ραφίδας παρά ο πλούσιος να πάει στην βασιλεία των ουρανών. Μην δουλεύετε, μην εργάζεστε, μην κοιτάτε τον πλούτο. Θα τον ζητήσετε αλλού τον πλούτο. Θα δούμε τι συνέπειες είχε αυτό, οι οικονομικές που λέμε. Τρίτον, πού στηρίχθηκε η Ρώμη και ο κλασικός κόσμος? Στη γνώση, στη γνήσια έρευνα, στην αναζήτηση. Μακάρι η πτωχή. Δεν μας χρειάζεται η επιστήμη. Κυριολεκτικά, μακάρι η πτωχή το πνεύματι, εκείνοι οι αδιάβαγοι, οι αναλφάβητοι που δεν μελετούν, που δεν γνωρίζουν κτλ. Και αυτό φαίνεται, αποδεικνύεται γεωμετρικά ότι έτσι έχουν τα πράγματα από τη συμπεριφορά της Εκκλησίας, της Ρωμαιοκαθολικής, σε όλο το Μεσαίωνα, με πόση οργή και με πόση μανία πολέμησε την επιστήμη όταν επιχείρησε να ξεμητήσει. Και το τέταρτο στοιχείο, η τέχνη, σε συνάρτηση με την ομορφιά. Τέχνη σημαίνει ομορφιά, θαλερά σώματα, ολυμπιακό ιδεώδες, το ελληνικό άγαλμα. Όλα αυτά τα πράγματα τα αντίστρεψε με την έννοια ότι ήρθε και καθιέρωσε και επέβαλε άλλες αρετές νηστείας, σαρακοστής, παρθενίας, κατά πίεση με έναν ορισμένο τρόπο του γενετήσιου κτλ. Βέβαια είχε λογαριάσει το πού απευθυνόταν η διδασκαλία. Απευθυνόταν στο 98% του πληθυσμού της γης την εποχή εκείνη, αγαπητοί μου φίλοι. Η γη την εποχή εκείνη είχε 350 εκατομμύρια πληθυσμό. Είμαστε στην εποχή των Κεσάρων, στην εποχή του μεγάλου εκφυλισμού. Μία τάξη πατρικίων και υπέων. Πολύ λίγοι οι ευγενείς είναι εκείνοι που έχουν όλο τη δύναμη και τον πλούτο και το μεγαλείο και την απόλαυση και την προσφορά της ζωής. Και κάτω οι μάζες μπαίνονται με το φρικτότερο τρόπο, τους δίνουν ένα κομμάτι ψωμί και θεάματα να ξεχνιούνται. Είναι αυτή η δυστυχία στην οποία βρίσκει αντίκρισμα η διδασκαλία. Τι έχουμε να χάσουμε, ούτως ή άλλως? Είμαστε που είμαστε χαμένοι. Αυτό το πράγμα θα έχει τέτοια απήχηση στις μάζες, ώστε μετά από 2,5 αιώνες, μόλις μπαίνει δηλαδή ο 4ος αιώνας, ξυπνούν οι πολιτικοί της εποχής, θα λέγαμε, έτσι, οι Ρωμαίοι, και βλέπουν ότι το 90% του πληθυσμού της αυτοκρατορίας έχει γίνει τι? Έχουν γίνει χριστιανοί. Μέσα στα Ιερά Ευαγγέλια, ποιοι είναι οι πρωταγωνιστές? Αυτό το λούμπεν προλεταριάτ, θα πει ο Μάρξ. Εκτός από έναν εκατόταχο και τον Ρωμαίο έπαθο Πιλάτο, δεν βρίσκεται άλλα πρόσωπα που να έχουν μια κοινωνική επιφάνεια. Ανάπηροι, άρρωστοι, φτωχοί, λεπροί, τυφοί, όλοι αυτοί είναι που είναι πρωταγωνιστές μέσα στα Ευαγγέλια.
ο Παύλος στην προς Κορινθίους πρώτη, εκεί το λέει καθαρά. Αλλά τα μωρά του κόσμου εξελέξατο ο Θεός, ή να τους σοφούς κατεσχύνει. Η επιστήμη που σας έλεγα. Και τα ασθενή του κόσμου εξελέξατο ο Θεός, ή να κατεσχύνει τα ισχυρά. Ποια είναι τα ισχυρά την εποχή εκείνη? Οι πατροί, οι άρχοντες, οι έπαρχοι, η κρατούσα τάξη, οι πελώνες, οι πλούσιοι. Και πώς το πέτυχε αυτό το πράγμα να νικήσει τη Ρώμη μέσα σε 2,5 αιώνες? Βασικά στηρίχθηκε πάνω στο αποτέλεσμα που είχε η οδηγία για παινία, που σημαίνει μη εργασία. Γι' αυτό λέει μην εργάζεστε, μην δουλεύετε, μην προνοείτε για το αύριο. Για κοιτάξτε τα πετεινά του ουρανού, ούτε σπέρνουν ούτε θερίζουν και δεν πεινάει κανένα. Έτσι κι εσείς, μην έχετε καμία έγνοια για το αύριο. Δεν θα πεθάνετε. Και όταν πεθάνουμε θα πάμε στην Βασιλεία των Ουρανών, εκεί που πάνε οι δίκαιοι. Και τι σημαίνει όμως αυτό από την άποψη της πρακτικής εφαρμογής? Όταν έπαψε ο πληθυσμός να εργάζεται, σημαίνει ότι έπαψε να συνεισφέρει και στον πρακτικών κορβανά. Ο Λουκάς το υπενήσεται αυτό. Εύρωμεν, λέει, τούτον, τον Ιησού δηλαδή όταν δίδασκε, εύρωμεν τούτον διαστρέφοντα το γένος αυτού και πολύοντα κέσαρι φόρους διδώνε. Τους γύριζε τα μυαλά και τους εμπόδιζε να πληρώνουν φόρους στον Κέσαρα. Δεν υπήρχε αυτοκράτορας που να μην καταδιώξει με τόση οργή τους χριστιανούς. Δεν κατανοήσαμε όμως ποτέ γιατί καταδιώκανε με τόση μανία τους χριστιανούς. Τώρα είναι φανερή πλέον η εικόνα. Η χριστιανική διδασκαλία, σαν διδασκαλία καθεαυτή, όπως ακριβώς περιγράφεται στα Ευαγγέλια, είναι από τις πιο υψηλές και υπέροχες συλλήψεις. Η διαφορά όμως είναι ότι κανένας από εμάς δεν είναι χριστιανός όπως διδάσκουν τα Ευαγγέλια. Αν ερχότανε δηλαδή σήμερα ο Χριστός και κατέβαινε εδώ σε εμάς, θα έλεγε εγώ δεν είμαι χριστιανός. Όπως είπε ο Φρόιντ, εγώ δεν είμαι φροηδικός. Και όπως είπε ο Μάρξ, εγώ δεν είμαι μαρξιστής. Τι θέλω να πω? Όλη η ουσία της χριστιανικής διδασκαλίας είναι σε αυτή την απόφαση για θυσία σε σχέση με τον εαυτό μας. Αν είσαι δικός μου, λέει ο Ιησούς Χριστός, θα σηκώσεις το σταυρό σου, την πλάτη σου και θα με ακολουθήσεις. Όταν το λέει αυτό, το εννοεί. Εμείς τι κάναμε? Πώς είδαν και διαστρέψανε? Γιατί είναι δύσκολο. Αντιλαμβάνεστε πόσο δύσκολο είναι αυτό. Και φέρνει τον χριστιανισμό κατευθείαν στην αρχαία τραγωδία. Στα πιο ουσιώδη δηλαδή του ανθρώπου και μεγάλα. Εμείς αντιστρέψαμε αυτό το νόημα, γιατί δεν αντέχουμε αυτό το δρόμο. Να ανεβούμε Γολγοθά και είπαμε τι? Αυτό σταυρώθηκε για μας. Δεν σταυρώθηκε αυτό. Το σταυρώθηκε για τον εαυτό. Και ελύτρωσε το ανθρώπινο, αυτό το λένε οι παπάδες, για να διαιωνίζουν πια την εξουσία τους, γιατί εκείνοι που σταυρώσαν τον Χριστό όπως ξέρετε είναι ποιοι? Οι παπάδες, το ιερατείο της εποχής.